Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε την πρώτη επίσημη πτήση του DJI Neo. Επίσημη πτήση, θα χρησιμοποιήσω το RC2, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω τον E3, αλλά από τη στιγμή που βγάλανε αναβάθμιση για το RC2, μέχρι πρώτη είχαν πει ότι δεν θα είναι συμβατό, αλλά βγάλανε αναβάθμιση για το RC2 και είπαν ότι θα είναι συμβατό πλέον. Είπα να το κάνω pair με το RC2, που είναι λιγάκι έτσι πιο της προκοπής χειριστήριο, ας πούμε, και να κάνουμε πτήση με το RC2. Πρώτη πτήση λοιπόν για το DJI Neo, θα το βάλω κάτω, παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρό και θα το ανοίξω κιόλας, να δούμε πώς πετάει. Περιμένουμε να ανοίξει και να συνδεθεί, λογικά θα συνδεθεί κατευθείαν και συνδέεται. Ωραία. Περιμένουμε να πιάσει GPS, θα τα βάλω όλα στο αυτόματο. Λοιπόν, θα τα βάλω ημιαυτόματο μάλλον, εκτός από το white balance. Άρα ουσιαστικά auto είναι, εκτός από το white balance. Έχει 38 λεπτά να γράψει βίντεο 4K30, το γράφει κάτω δεξιά, και 81% μπαταρία, γιατί την είχα αφήσει, το είχα ανοίξει λίγο στο σπίτι, αλλά δεν μας πειράζει, νομίζω θα μας φτάσει για την πτήση μας. Θα τραβήξω βίντεο από την αρχή και ξεκινάω και πάμε για την απογείωση. Δεν κάνουμε ούτε range test ούτε τίποτα, να δούμε πώς πετάει θέλουμε. Και όπως βλέπετε, ένα drone 135 πόσο γραμμάρια. Κοιτάξτε εδώ σταθερότητα. Είναι αξιοθαύμαστο πραγματικά. Πάμε λοιπόν να ανέβουμε εδώ. Δεν ξέρω αν θα φαίνεται και στην GoPro, βασικά τόσο μικρό εδώ πέρα τα άλλα και δεν τα βλέπεις στην GoPro, πόσο μάλλον αυτό που είναι και μικρό. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την πτήση μας. Θα κατεβάσω και λίγο. Θα πάμε στα 18, το ακούτε, είναι λίγο αργό, δεν είναι όπως το mini, ας πούμε, έχει πιο αργή ταχύτητα. Είμαι τώρα στο normal mode και προχωράμε προς τα κάτω. Το βίντεο θα κάνω εναλλαγές μεταξύ βίντεο και γραφή οθόνης. Το βίντεο είναι 4K30 και τα υπόλοιπα αυτόματα. Πηγαίνουμε με 4 μέτρα το δευτερόλεπτο και είμαι στο normal σε ύψος 17 μέτρα. Θα ανέβω λίγο στα 25. Στα 25. Και θα το βάλω, παιδιά, στο sport mode, γιατί πραγματικά πάει πολύ αργά. Και δεν νομίζω. Sport mode, νομίζω είναι κόντρα στον αέρα, γι' αυτό κοντράρει. 135 γραμμάρια, 37, κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι αν γυρίσω από την άλλη θα πηγαίνει καλύτερα. Αλλά όπως βλέπετε η πτήση πάρα πολύ σταθερή. Μπαταρία είμαστε γύρω στα 14-15 λεπτά. Τώρα εγώ που ήμουν στο 80% προφανώς θα είμαι λιγότερο, αλλά δεν νομίζω να κάνουμε όλη την μπαταρία. Να δούμε λίγο τη σταθερότητα. Η σταθερότητα πτήσης είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Αυτό που με χαλάει λίγο, να σας πω την αλήθεια, είμαι τώρα sport mode και πάει με 6 μέτρα το δευτερόλεπτο. Αυτό που με χαλάει λίγο είναι η ταχύτητα. Είναι λίγο αργό, με τη λογική ότι όταν θελήσεις να ταξιδέψεις, να πας κάπου στο point of interest για να κάνεις τα πλάνα σου, τότε θα σε πάρει περισσότερη ώρα από ό,τι θα σε έπαιρνε με ένα από τα άλλα drone. Κατά τα άλλα, είναι μια χαρά. Φυσικά ο Swing 4 και είμαι και sport mode, προσπαθώ να κάνω απαλές κινήσεις. ...29-30 μέτρα και γυρνάω προς τα πίσω. Θα δούμε πώς είναι για τα χρώματα. Δεν έχω ιδέα πώς είναι τα χρώματα, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, εγώ βλέπω εδώ στο χειριστήριο, αλλά επειδή έχει έντονο ήλιο τα βλέπω λίγο flat. Τώρα δεν ξέρω, θα το δούμε αυτό. Για να δούμε και λίγο προς τα πάνω τον ουρανό, να συγκρίνουμε έδαφος με προς τα κάτω. Αλλά βλέπετε, είμαι sport mode και είμαι με 7 μέτρα το δευτερόλεπτο. Δηλαδή αν το πάω normal mode,
Θέλει προσοχή γιατί αν είστε συνηθισμένοι από μίνι ας πούμε και αρχίζετε και απομακρύνετε, μετά πώς θα γυρίσετε πίσω. Ερχόμαστε εδώ. Θα έρθω προς τα πίσω σιγά σιγά. Θα κάνω ένα υποτυπώδες circle εδώ για να δούμε πώς δουλεύει. Αυτή τη στιγμή πετάμε, θέλουμε να δούμε πώς δουλεύει σαν ένα κανονικό drone και όχι σαν FPV, γιατί έχει τη δυνατότητα και για FPV, το έχουμε πει αυτό. Και ξεκινάω και κάνω circle, όπως βλέπετε μια χαρά τα κάνει αυτά. Μην ξεχνάμε βέβαια και το ότι είναι ένα drone για αρχάριους. Θα κατέβω λίγο ύψος, θα πάω στα... Είμαι 48% στα 25% και θα έρθω προς τα πίσω. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Νομίζω σε FPV, παιδιά, θα κάνουμε τη δοκιμή, δεν υπάρχει περίπτωση. Νομίζω σε FPV θα είναι ό,τι πρέπει, γιατί είναι και μικρό, δεν θα το φοβάσαι και θα κάνεις πολύ ωραία κόλπα. Εφόσον πλησίασα λίγο, που είμαι, για να δω που είμαι 250 μέτρα, θα σταματήσω και θα γυρίσω σταματώντας το βίντεο και θα κάνουμε μερικές φωτογραφίες, τις οποίες θα τις βάλω. Για να δούμε. Είμαι κόντρα στον ήλιο, θα πάμε και να τον έχουμε και στο πλάι τον ήλιο. Θα βγάλουμε προς τα εδώ, να δούμε λίγο τα χρώματα και εν συνεχεία πάω στο βίντεο και θα έρθω από εδώ να κάνω quick shot. Για να δούμε. Είναι λίγο αργό, δεν μπορώ να πω. Είναι λίγο αργό. Δηλαδή, ρε παιδιά, στο Cinemod πώς θα πηγαίνει. Για να δούμε, Cinemod. 2 μέτρα το δευτερόλεπτο. Μάλιστα, οκ. Οκ. Θα έρθω από εδώ. Το βλέπω, δεν μπορείτε να το δείτε εσείς γιατί είναι αρκετά ψηλά, αλλά πηγαίνει αργά. Δεν έχει καμία σχέση με, μην περιμένετε Mini 4 Pro, Mini 3, Mini αυτό, τίποτα. Καμία σχέση, πολύ αργό. Και να σας πω την αλήθεια, η πτήση του στον αέρα είναι άριστη. Απλά είναι αργό, δεν έχει δύναμη δηλαδή. Και αυτό θα πρέπει να το δούμε και μία μέρα που θα έχει αέρα. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα εδώ στην GoPro. Νομίζω πρέπει να φαίνεται. Βλέπετε, η πτήση του είναι τέλεια. Απλά δεν έχει την ταχύτητα που θα περίμενες να έχει, γιατί το βλέπεις μικρό και λες πω θα πηγαίνει σφαίρα. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι πηγαίνει αργά. Για να δω, έχω λίγο μπαταρία να κάνουμε ένα υποτυπώδες. Για να δούμε, να περπατήσουμε λίγο από εδώ και να κάνουμε ένα υποτυπώδες tracking. Θα τα αναλύσουμε όλα αυτά. Έχω 27 μπαταρία. Εντάξει, δεν το έχω ξανακάνει προφανώς και μου βγάζει skip, don't show again, active track και go και πατάω και rec για να το δούμε και προχωράω να δούμε. Λογικά θα πρέπει να με κάνει track, ναι, με κάνει κανονικά και έχει αναγνωρίσει ότι είμαι και άνθρωπος και κάνει κανονικά track. Μάλιστα. Φυσικά θα γίνει και ξεχωριστό βίντεο όπου θα δούμε και τα intelligent mode. Εκεί πέρα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Για κάτσε να κάνω και μια στροφή έτσι εδώ. Να δω. Για να δούμε. Ναι.
Όχι, εντάξει, tracking δεν το συζητάω. Tracking είμαστε τέλεια. Και με 22 cancel και με 22% μπαταρία θα σταματήσω το tracking και θα πάω στο σημείο που είμαι για την προσγείωσή μου και ερχόμαστε πίσω. Εντάξει, ναι, ερχόμαστε. Αυτό μπορείς να το προσγειώσεις άνετα στο χέρι σου και φυσικά είναι και ένας από τους λόγους που έχει και τους προφυλακτήρες. Την πατώσαμε την μπαταρία, δεν θα έπρεπε, και πάμε για προσγείωση. Και όπως βλέπετε έγινε και προσγείωση και είναι μια χαρά και προσγείωση. Πρώτο βίντεο, κάτσε να σταματήσω το βίντεο που γράφει. Πρώτο βίντεο δεν είναι κακό, απογοητεύτηκα λίγο από την ταχύτητα και δεν φυσάει σήμερα. Δεν φυσάει, δηλαδή ο αέρας που έχει είναι ούτε καν. Νομίζω αυτά για το σημερινό βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί θα κάνουμε και άλλες δοκιμές. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!